Έχετε ακούσει το τραγουδάκι της πρωτοψάλτη «Απελπιστικά διαθέσιμη»? Έτσι νιώθω. Ενώ εγώ διψώ για αγάπη και τρυφερότητα, είναι σαν να ζω ξένη, σε έναν κόσμο δίχως αγάπη, δίχως ενδιαφέρον για κανέναν και για τίποτα. Α, ναι. Τι, α, ναι. Ακούγεται θυμωμένη. Πείτε και κάτι άλλο. Βαρέθηκα να μιλάω μόνη μου. Έρχομαι τόσο καιρό εδώ και μιλάω στον τοίχο. Καμιά φορά νομίζω πως πραγματικά είμαι μόνη μου εδώ μέσα. Αλήθεια, ποιος είστε? Έχετε προσωπική ζωή ή ξημεροβραδιάζεστε εδώ μέσα να μαζεύετε λεφτά? Τώρα το χέρι με τα κόκκινα νύχια κουνιέται πιο νευρικά. Το κεφάλι κουνήθηκε προς τα αριστερά, τόσο που είδε το βλέμμα της όμορφο μαθημωμένο. Πάγωσε. Νόμιζε πως την κοίτασε στα μάτια μέσα από την κλειδαρότρυπα. Τραβήχτηκε έντρομη. Τότε άκουσε την ξαπλωμένη να λέει: «Τι είναι αυτή η πόρτα? Ντουλάπα? Βιβλιοθήκη? Εκεί στιβάζετε τα αρχεία με τα λόγια όλων των δυστυχισμένων που έρχονται να βρουν παρηγοριά κοντά σας? Αλήθεια θα μου πείτε? Καιρό μου τριβελίζει το μυαλό η ιδέα να μάθω τι κρύβεται εκεί μέσα. Εκτός κι αν είναι η κρεβατοκάμαρά σας. Ενδιαφέρον», λέει με μυστήριο.